Χαίρετε παιδιά, μόλις έφτασα στη Φλόριντα και στο αεροδρόμιο του Fort Lauderdale. Το φεστιβάλ Poker το οποίο συμμετάσχω βρίσκεται 15 λεπτά από εδώ και γίνεται στο Hard Rock Casino. Η πόλη του Fort Lauderdale μου αρέσει, είναι πιο ήρεμη από το Miami, ο κόσμος είναι πιο ευχάριστος και πιο cool εδώ. Κλασικά ανοίγιασα άμαξα εκεί και κατευθύνομαι στο διαμέρισμα. Θα σας δείξω λίγο την όμορφη θέα. Τι ωραία χρώματα, μόλις έδισε ο ήλιος, εντάξει. Καλημέρα καλά μου παιδιά, ημέρα τουρνουά poker σήμερα και βρίσκομαι στο διαμέρισμα, το οποίο δεν το νοικιάζω διότι με φιλοξενούν δύο καλοί μου φίλοι, ο Jason και η Jackie. Το διαμέρισμά τους βρίσκεται στο Sunny Isles, το οποίο είναι ανάμεσα του Miami και του Fort Lauderdale. Είναι ένα από τα ωραιότερα διαμερίσματα που έχω μείνει στη ζωή μου, θα σας δείξω τη θέα. Στο μαύρο κτίριο που βλέπετε μένει ο Μέση, τεράστιος Λιονέλ, θα δώσει το κύκνο του φέτος στο παγκόσμιο κύπελο. Θα σας δείξω τη θέα και από την άλλη πλευρά, εξίσου μαγική. Τι κάνω για το poker room, τα λέμε από εκεί. Ξέκατσα στο τραπέζι μου, το οποίο είναι καλό. Στη θέση 2 είναι ο Τάσα Μέση, η οποία έκανε πολύ μεγάλο σκορ στις Μπαχάμες. Κατά τα άλλα, οι υπόλοιποι δεν είναι γνωστοί παίχτες, που σημαίνει μάλλον ότι δεν είναι και καλοί. Απάνω τους. Dinner break στο τουρνουά μας, το οποίο πάει καλά. Έχω 80k. Έπαιξα ένα μεγάλο pot με την Ατάσα. Ανοίγω από low jack, 1000 μάρκες. Αυτή τα κάνει 2,5 από cut-off. Έχω βαλέτα του σπαθιού, κάνω call. Το flop έρχεται 986 Rainbow, κάνω check βαρά 2300, τα κάνω 7k κολάρι. Turn έρχεται ένα 9 μπαστούνι, όχι τόσο καλή κάρτα για μας. Check εδώ με μεγάλο μέρος του range μας και κάποια bets. Κάνει check back και το river είναι μαγεία ντάμα, μας δίνει κέντα, βαρά ο pot 19.500, κάνει γρήγορα call, το οποίο μάλλον σημαίνει ότι είχε ντάμα. Μπορούσα να πάω και όλοι στο river που είναι το standard play, αλλά ήθελα να βαρώσω κάτι μικρότερο ώστε να με πληρώσει. Έχω και ένα κακό νέο, με ειδοποίησε ο director ότι δεν μπορώ να βιντεοσκοπώ στο τραπέζι. Πρέπει να πάρω permission, έστειλα email και μου απάντησαν ότι από το επόμενο series. Στεναχώρια λίγο γιατί ήθελα να σας δείξω τα tables που παίζω και τις μάρκες, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ. Θα σας δείξω λίγο μες στο poker room τώρα, να το δείτε, είναι μεγάλο. Αυτά δεν πειράζει, θα με δείτε στο τελικό τραπέζι, στα τελευταία 3 τραπέζια νομίζω, που θα είναι τέλεβα στο τουρνουά. Λοιπόν παιδιά, dinner break στο τουρνουά μας, τα πράγματα δεν πάνε τόσο καλά. Το πρώτο bullet έχει χαθεί, που είναι και το giveaway τουρνουά μας. Με το εξής χέρι, ανοίγει το δεκάν 1200 μάρκες, ο middle position κολάρι, εγώ είμαι hijack, τα κάνω 5400 και παίζουμε 100 big blinds effective. Ο under δεκάν τα κάνει γρήγορα 11k. Πάρα πολύ δυνατό το range του, τα 11k. Επίσης είναι 50 που παίζει όμως, έχει δείξει κάποια bluffs. Απ' την άλλη μου δίνει καλά odds και αποφάσισε να κάνω ένα call. Το flop είναι μαγεία, 18-2, 3 κούπες, έχουν χρώμα. Ο αντίπαλος βαράει γρήγορα 21 και στα 26. Εδώ αποφάσισα να πάω link για 50.000 μάρκες γιατί δεν θέλω να το τρομάξω με το call μου, και είναι προφανές ότι έχει overpair μάλλον και θα μας πληρώσει. Ο αντίπαλος κάνει call και έχει άσος χωρίς κούπα. Το turn είναι άσος, το river είναι 2, δεν κάνω πλάκα. Αυτό είναι το bust out hand, συμβαίνουν και αυτά, είναι τουρνουά poker. Τώρα, στο δεύτερο bullet, κάνω ένα flip με το που κάθομαι, άσο ρίγα του καρού εγώ, βαλέδες ο αντίπαλος για 80k stack και έχω μείνει με 20k stack τώρα, το οποίο σημαίνει 20 big blinds μετά το dinner break. Είμαι λίγο κουρασμένος με το τουρνουά ήδη, όχι από το bad beat τόσο, γενικά δεν έχω και τόσο όρεξη να παίξω. Θα σας δείξω την παρήγγυλα.
Γλυκό το πουλάκι. Έβαλε πάρα πολύ, τώρα δεν ξέρω πώς θα το φάω αυτό. Μια μπανανούλα, χαλαρά πράγματα. Το dinner break είναι 75 λεπτό, που σημαίνει ότι έχω πολύ χρόνο. Καλό αυτό για να ερεμήσει λίγο το μυαλό, γιατί τα έχω παίξει λίγο με τα χαβένα leads. Θα σας δείξω λίγο το καζίνο τώρα. Αλλά και η κιθάρα ξενοδοχείο. Εντυπωσιακή τη νύχτα με τις χορδές της. Κάθοδον για το σπίτι, παιδιά. Μια απογοητευτική μέρα σήμερα. Έχασα το main 3 φορές χωρίς να κάνω day 2. Μία από αυτές τις μέρες, όσοι έχετε παίξει τουρνουά πόκερ με καταλαβαίνετε. Δεν μου βγήκε τίποτα απολύτως. Έδειξα πειθαρχία, πιστεύω, και έπαιξα σωστό πόκερ. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι τα τουρνουά πόκερ. Συνεχίζουμε, δεν απογοητεύομαι. Οκ. Υπάρχει η δυνατότητα να παίξω αύριο πάλι στην D1V. Δεν ξέρω αν θα το κάνω. Να σας πω την αλήθεια, προτιμώ να ξεκουραστώ και να περάσω ωραίο χρόνο με τους φίλους μου. Τώρα μπορώ να αλλάξει το πλάνο και να παίξω. Ούτως ή άλλως σε 2 μέρες λέω να παίξω το 10K High Roller 800, είναι ένα καλό τουρνουά. Θα ήθελα να το παίξω. Και αυτό ήταν το schedule που θα έπαιζα εξ αρχής. Σπίτι, ξεκούραση και επιστρέφω δρυμύτερος. Ημέρα ξεκούρασης. Και τι πιο ωραίο από το να βλέπεις ποδοσφαιρικά ματσάκια με τον καλό σου φίλο. Premier League φυσικά. Παιδιά, ήρθα μία βόλτα σε έναν υδροβιότοπο εδώ στο Everglades λέγεται, μαζί με τους φίλους μου φυσικά, Jason και Jackie. Τεράστια έκταση του υδροβιότοπου, βάλτη, το wildlife είναι έντονο, αλιγάτορες, πουλιά, κροκόδιλοι, χελώνες. 50 λεπτά απόσταση είναι περίπου από το Sunny Isles και το Fort Lauderdale και μία ώρα και 20 λεπτά από το Miami. Έχουν και μια ώρα προβλήτα εδώ, όλοι τώρα περιμένουν να δουν το Βασίλευα, καταλαβαίνετε. Για μετά σας φιλάω μια έκπληξη. Παιδιά, φυσικά δεν θα μπορούσα να αντισταθώ σε ένα Max Late Reg, οπότε είπα να περάσω από τον ποκερού μια βολτίτσα για μια τελευταία ευκαιρία, το τέταρτο bullet και τελευταίο έχει κλείσει το τουρνουά, το late registration, τελευταία day 1. Το πόκερ μου εδώ, όπως το έχετε δει. Day 2, παιδιά, στο τουρνουά μας. Με 48k stack, όχι πολλά, χαμηλότερα από το starting stack βασικά. Είναι ok, έκανα ένα bug, το πρώτο εδώ στη Φλόριντα. Ωραίο το Max Late Reg, μ' αρέσει. Είχα μια τόσο ωραία μέρα, ξύπνησα το πρωί, είδα 6 ώρες ποδόσφαιρο. Μετά πήγα για περίπατο στην παραλία, έπειτα στον υδροβιότοπο με τους φίλους μου. Ένα ωραίο γεύμα. Και 2 ώρες παιχνιδιού, μια χαρά. Η ελπίδα ακόμα υπάρχει για το τουρνουά. Όσο είμαι μέσα, αυτό μετράει. Τα λέμε αύριο στην Day 2. Χαίρετε, παιδιά, κατευθύνομαι στο Poker Room. Θα σας δείξω λίγο τη βροχερή Φλόριντα σήμερα. Το stack μου βρίσκεται στις 48.000 μάρκες και τα blinds που θα παίξουμε θα είναι 2,5K, που σημαίνει ότι θα έχω 19 BBs. Μια χαρά stack, ok, δεν είναι το ιδανικό, αλλά πάλι η ελπίδα είναι εκεί. Πλησιάζουμε στα λεφτά, πρέπει να είμαστε το 1 τρίτο του field που έχουμε μείνει. Θα ήθελα να μιλήσω τώρα λίγο για το Max Late Reg που με έχετε δει να το πραγματοποιώ συχνά. Ο λόγος είναι κυρίως γιατί δεν θέλω να παίξω το τουρνουά της Day 1 από την αρχή ή ακόμα και από τη μέση. Βαριέμαι, θέλω να κάνω άλλα πράγματα, οπότε πολλές φορές θα πω, ξέρεις τι, θα το βάλεις Max Late Reg και ό,τι γίνει. Αν τρέξει το τουρνουά, έτρεξε. Φυσικά η στρατηγική να το βάλεις από την αρχή είναι η καλύτερη, διότι μπορείς να εκμεταλλευτείς τα δώρα που μπορούν να σου δώσουν οι αντίπαλοι, αλλά και να ευχαριστηθείς και το τουρνουά, να παίξεις πόκερ, παιδί μου. Απ' την άλλη, το Max Late Reg έχει και αυτό τα πλεονεκτήματά του. Δηλαδή θα είσαι κοντά στα χρήματα, με ένα διπλασιασμό μπορείς να μπει στα in the money, οπότε έχει πλεονέκτημα. Επίσης, να ξέρετε ότι τα EVs, κάνοντας Max Late Reg και παίζοντας ένα τουρνουά από την αρχή, είναι σχετικά κοντά, δεν έχουν τόσο μεγάλη διαφορά, το οποίο το κρατάμε και αυτό, εντάξει, γιατί όλοι ψάχνουμε το αναμενόμενο κέρδος μας να είναι υψηλό και να έχουμε πλεονεκτήματα. Τα λέμε από το Poker Room. Εκτός τουρνουά, κύριοι και κυρίες, έβαλα all-in pre-flop με εξάρια και έπεσα σε ρηγάτας και άσους και η ρηγάτας έκανε καρέ. Όχι τόσο κακό σενάριο, γιατί αν κέρδιζα θα τριπλασίαζα. Τώρα, προσπάθησα να κάνω ένα registration στο 10K. Είναι πολύ δύσκολο στο World Poker Tour, πραγματικά θέλουν μόνο μετρητά. Κάρτες δεν πολύ δέχονται, έχουν τεράστια fees και δεν κάνουν εύκολο το έργο μου. Οπότε
θα πάω σπίτι και ξεκούραση και δεν νομίζω να παίξω κάτι άλλο. Αν παίξω θα το δείτε. Αυτά. Ημέρα πάντελ σήμερα, παιδιά. Θα σας δείξω τους αντιπάλους μου. Το Μους και την κοπέλα του, την καλή μου φίλη Βαλεντίνα. Αλλά εδώ και τη συμπαίχτριά μου, Σαμάνθα λέγεται το κορίτσι, η φίλη της Βαλεντίνας. Shout out στο φίλο μου τον Άγγελο από τη Ρόδο που μου ζήτησε υλικό, κουμενάκια, ιστορίες. Ορίστε κύριε. Πάρε τη συμπαίχτριά μου. Φύγαμε για ματσάκι καλό. Καλημέρα, παιδιά. Πρωινό ξύπνημα σήμερα στις 7 η ώρα το πρωί για να δω την όμορφη Ανατολή του ηλίου. Και τώρα περπάτημα στην παραλία για να κάνουμε τα βήματά μας, αλλά και για να απολαύσουμε αυτή την όμορφη θέα εδώ. Ηρεμία μόνο στο πρωί, ό,τι καλύτερο. Αυτό εδώ αριστερά που βλέπετε με τα κόκκινα είναι ένα ελληνικό εστιατόριο. Παιδιά, με βεβαιότητα σας λέω ότι το καλύτερο ελληνικό εστιατόριο που έχω φάει στο εξωτερικό. Οι άνθρωποι κάνουν καταπληκτική δουλειά. Λέγεται Άβρα. Άκουσον, βρήκα φαγκρί μέσα. Το οποίο πρέπει να είναι μεσογειακό, φάνηκε για μεσογειακό. Είχα μια καταπληκτική ελληνική σαλάτα, οι ντομάτες δεν μπορώ να καταλάβω πώς τα κατάφεραν και ήταν τόσο ζουμερές, σαν να είναι Αύγουστο-Σεπτέμβρη στην Ελλάδα. Ο Τζέσο παρήγγειλε μια στακομακαρονάδα, ήταν καλή, η όλη εμπειρία ήταν φανταστική. Εντάξει, είναι λίγο ακριβό, αλλά πραγματικά μπράβο στα παιδιά που κάνουν τόσο καλή δουλειά και διαφημίζουν την ελληνική κουζίνα, έτσι, με τον καλύτερο τρόπο. Όλο το μενού ήταν στα ελληνικά, με ελληνικές ονομασίες. Εδώ η παραλία πάλι, τα μεγάλα κτίρια. Σε 4 ώρες από τώρα έχω μια πτήση να πάρω από Φλόριντα για Σικάγο. Μόλις έφτασα στο Σικάγο και παρέλαβα τα μαξί, παιδιά, η θερμοκρασία θα σας τη δείξω τώρα. Μείον 19. Ναι, καλά βλέπετε, μείον 19. Έφυγα από τη Φλόριντα που είχε συν 26, το Μέχικο συν 30 και είμαι στο μείον 19. Ο λόγος, θέλω να πραγματοποιήσω ένα όνειρό μου, το οποίο είναι να δω ένα μάτς στο Milwaukee Bucks από κοντά και του Γιάννη. Το μάτς ξεκινάει στις 8.30 ώρα, τώρα είναι 4.30. Είμαι στο Σικάγο, να πάω στο Milwaukee είναι περίπου μία ώρα με το αμάξι. Φύγα να δω λίγο τι παίζει στο Σικάγο, μείον 19. Αλλή μονό μου. Δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Μου δώσω ένα νεράκι εδώ μεταξύ. Πάρε νεράκι να πιείς. Παγάκι το νερό. Παγάκι, ρε φίλε. Καλύτερα τα πράγματα λίγο με το air condition. Κινησούλα τώρα, αλλά από πίσω φαίνεται το όμορφο Σικάγο. Ωραίο. Αν το βλέπετε. Shout out στο φίλο μου τον Νίκο, τον παιδικό μου φίλο, ο οποίος μου έδωσε αυτό το φουτεράκι, το οποίο είναι πολύ ζεστό. Κάνει για αυτή τη στιγμή. Tournalizer είναι η εφαρμογή που έχει, την οποία δεν την έχει βγάλει ακόμα, αλλά είναι στα πρόθυρα. Τι κάνει αυτή η εφαρμογή? Σου κρατάει όλα τα στατιστικά σου για online τουρνουά, για live τουρνουά και σου δείχνει τα αποτελέσματά σου, το average buy-in σου, το return of investment σου, μπορείς να προσθέσεις και τα expenses που έχεις. Οπότε μπείτε, τσεκάρετε τι, γραφτείτε και στην waitlist που έχει και επίσης μπορείτε απλά να του προτείνετε τι θέλετε να δείτε στην εφαρμογή αυτή, τι παραπάνω θέλετε να δείτε, στατιστικά, αποτελέσματα ή οτιδήποτε. Φαίνεται να είναι πολύ εύχρηστη εφαρμογή, χωρίς να την έχει βγάλει το λέω, αλλά οκ, από αυτά που έχω δει από το site, οπότε θα τη χρησιμοποιώ για να σας λέω και τα αποτελέσματά μου, τα οποία για τη Φλόριντα ήταν πολύ απλά, 4 μπούλες στο main event, μείον 14K. Για τα υπόλοιπα τουρνουά θα χρησιμοποιήσω την εφαρμογή του Νίκου ή θα σας λέω πλέον αναλυτικά τι κάνω σε κάθε vlog, εντάξει, σε κάθε φεστιβάλ πόκερ. Έχω αστακωθεί και ήρθα μια βολτίτσα γρήγορα όμως στο κέντρο για να σας δείξω αυτό είναι εδώ, την ομορφιά. Φίλε, τόσο ωραία χρώματα. Πάω μέσα για να φάω κάτι γρήγορα. Θα τα πούμε από το παιχνίδι πια. Παιδιά, εδώ είμαι μέσα. Θα σας δείξω το γήπεδο. Είναι υπερσύγχρονο, έχει τα πάντα. Wow, τι έχουν φτιάξει οι άνθρωποι, ρε. Πρώτη φορά που έρχομαι εδώ προφανώς. Παιδιά, έχω κολλήσει, τον κοιτάω για 15 λεπτά συνεχόμενα, έχω σκαλώσει. Εντάξει, είναι ένα από τα άτομα που θαυμάζω. Απίστευτος παίχτης.
και επαγγελματίας αθλητής, σαν προσωπικότητα φοβερός, όλοι τον αγαπάμε, εντάξει, μαγικός Γιάννης. Και Θανάσης στο κόρτ και αυτός κάνει το ζεσταμά του. Όπου εντάξει είναι τεράστιος ο τυπός, θηριώδης. Λίγα πράγματα για το μάτς τώρα. Η Bucks είναι μεγάλο φαβορί. Ο Jokic λείπει. Βέβαια η Bucks είναι σε μια από τις χειρότερες φάσεις στα τελευταία 10 χρόνια νομίζω. 12 χρόνια. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Υπάρχει γκρίνια κάτω στη βαθμολογία. Οκ. Επίσης υπάρχουν φήμες για το Γιάννη ότι θα γίνει trade. Θα πάει σε άλλη ομάδα. Σύντομα ή του χρόνου. Γιάννη! Πάμε Γιάννη! Πάμε! Μια μεγάλη επιστροφή για τους Bucks από το μείον 23 και τώρα πρέπει να βάλουν καλά, είναι στο μείον 5. Πατούσε νομίζω. Ναι! Let's go! Και δείτε εδώ τι έχουν κάνει τα άνθρωποι. Τεράστια επιστροφή. Πατούσε νομίζω. Τέλεια, μέτρησε για 3. Έχουν επίθεση αυτή τώρα. Μία τελευταία ευκαιρία, παιδιά! Το βάζει και κερδίζουμε το μάτς. Κούσμα! Όχι! Ωραίο ματσάκι και πλακά. Το γυρίσαν από το μείον 23. Οκ. Παραλίγο να γίνει ζημιά. Τέλος του μάτς, δεν ήταν καλή Milwaukee, αν και έκανα μια επιστροφή στην τέταρτη περίοδο. Δεν είναι καθόλου καλή ομάδα θα έλεγα, δεν έχουν playmaker να πασάρει στο Γιάννη, δεν πήρε καμία πάσα σήμερα. Ο Γιάννης απ' την άλλη φάνηκε κουρασμένος, λίγο πονούσε και το πόδι του, είχε νεύρα. Καλός ήταν προφανώς ο καλύτερος της ομάδας, αλλά φαίνεται ότι δεν είναι καλό το κλίμα εδώ στο Milwaukee και θέλει μια αλλαγή. Οπότε το trade νομίζω θα τους βοηθήσει όλους και τον ίδιο και εμάς για να το δούμε σε καλύτερη ομάδα. Τώρα, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Θα δώσω ένα giveaway φυσικά σε 2 τυχερούς από 1% στο profit μου στο Triton One main event που είναι 8K. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και comment. Πρέπει να τα κάνετε αυτά για να συμμετάσχετε στο giveaway. Τα φιλιά μου, τα λέμε στο επόμενο. Ciao!